Πες το. Χωά. Κράτς. Από εμπλοκή. Έλα γρήγορα, βλέπω. Το τραβάω. Καταστροφή. Ξανακάντο. Δεν μπορώ πια να τα χέρια μου. Δεν βγαίνει τόσο καρτί που είναι εδώ μέσα. Θα το βάλω στο YouTube. Το YouTube μου, ρε. Δεν θα κολλήσω ότι στο σύμπαν. Πού είναι τα χαρτιά. Κάπου. Να το σκίσω πολύ. Σκίζω χαρτιά, κοίτατε. Σκίζω από χαρτιού. Κράτς. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί να το κάνω. Κράτς. Τραβάω βίντεο. Μωρέ, βραχμένο εδώ πέρα. Πιάτσε και το χέρι μου λίγο. Και εδώ βλέπουμε πώς θα κάνουμε με εμπλοκή ενός υπολογιστή με το λάθος τρόπο. Ενός εκτυπωτή ήθελα να πω. Κατά πώς καταστρέψουμε εκτυπωτή. Η καταστροφή του εκτυπωτή. Δεν μου δεις αψαλίδι τώρα και σταματήσεις να κοιτάς. Ας σε αψαλίδι να κόψω τα χαρτιά. Θα μένω, θα αψαλίδι. Διακοπή.